βασιλεύουσα Αμόχωστο, χιλιάδες βαροσιώτες, φίλοι και οπαδοί της Ανόρθωσης γιόρτασαν τα 100 χρόνια ζωής της μεγάλης κυρίας της Κύπρου. Στο Αντώνης Παπαδόπουλος, προσωρινή έδρα της Ανόρθωσης, μακριά από το στάδιο ΓΑΣΙΕ, μικροί και μεγάλοι ανανέωσαν τον όρκο της επιστροφής στην πατρό ελληνική γη με φωτεινό φάρο τον Φοίνικα, εύλημα του σωματείου και με σύνθημα «Το αενάος αναγεννάται». Συγκίνηση σκόρπισε η ανακήρυξη σε επίτιμους προέδρους του Σωματείου των Μελών και Ποδοσφαιριστών της Ανόρθωσης των ηρώων του εθνικοαπελευθερωτικού μας αγώνα Γρηγόρη Αυξεντίου και Κυριάκου Μάτση. Την ανώτατη διάκριση του Σωματείου των Χρυσό Φοίνικα παρέλαβε η αδελφή του Γρηγόρη Αυξεντίου, Χρισταλούσου Ρουλά Αυξεντίου, και ο αδελφός του Κυριάκου Μάτση, Γιαννάκης Μάτσης. Από όλες τις γιορτές που του γίνηκαν, που την έχει θεωρήσει την καλύτερη, γιατί η Ανόρθωση την καλύτερη. Εδώ στη μνήμη μου τις λίγες μέρες πριν την έναρξη του απελευθερωτικού αγώνα, ότι στην αίθουσα της Ανόρθωσης ήσαν όλοι, είμαστε όλοι. Ο Γρηγόρης, ο Αντώνης, ο Παυλάκης, ο Κυριάκος, όλοι οι οργανωμένοι έτοιμοπόλεμοι αγωνιστές για την ελευθερία της Κύπρου. Τελώντας τα αποκαλυπτήρια του ευλήματος, ο πρόεδρος του Σωματείου Κίκης Κωνσταντίνο ανάφερε: Το Φοίνικα είναι σύμβολο γνώσης, σύνεσης, υπομονής και καρτερίας. Ο Φοίνικας είναι το σύμβολο που αναγεννάται μέσα από τα ερήπια και τις ναύτες. Είναι η στιγμή της συμπλήρωσης ενός αιώνα ζωής, με τους χιλιάδες ανορθωσιάτες να σβήνουν τα 100 κεράκια και ο ουρανός του Αντώνης Παπαδόπουλος να φωτίζεται από εκατοντάδες φωτοβολίδες και πυροτεχνήματα. Ο κόσμος της ομάδας με πολλή συγκίνηση δεν μπορεί να ξεχάσει την αγαπημένη του κατεχόμενη πόλη, την Αμόχωστο, και το τραγουδάω για μια πόλη του Στέγιου Χιώτη να δονεί την ατμόσφαιρα. Ξεχωριστή στιγμή των αθλητικών εκδηλώσεων ήταν η απόσυρση της φανέλας με το νούμερο 14, σε ένδειξη τιμής για την προσφορά του Τιμούρ Κετσπάια, ο οποίος βραβεύτηκε και γνώρισε την αποθέωση από τους 10.000 φίλους της ομάδας. Με τον Τιμούρ Κετσπάια ως προπονητή, η μεγάλη κυρία έγραψε το έπος της Τραπεζούντας, ενώ έγινε και η πρώτη κυπριακή ομάδα που έλαβε μέρος στην κορυφαία διασυλλογική διοργάνωση, το Champions League. Λισάνδρου, Βραχίμης, Αντώνης Παπαδόπουλος, Παναγιώτου, Πούνας, Οκάς, Κόκκιτς, Πάπυρος, Πανίκος Ιακώβου, Άσπρου, Χαφάς, Εγκομίτης, αδελφή Κοντού, ήταν μεταξύ των 72 αθλητών και αθλητριών που τιμήθηκαν για την προσφορά τους στο Σωματείο.